Γιατί στην Ελλάδα δίνουμε proficiency από το γυμνάσιο, ενώ στην υπόλοιπη Ευρώπη είναι μόνο για ενήλικες? Όλη η αλήθεια που το σύστημα σου κρύβει. Τα πτυχία του Cambridge και του Michigan είναι αναγνωρισμένα παγκοσμίως και κορυφαία πτυχία, αλλά η ελληνική νοοτροπία δεν τα αξιοποιεί όπως θα έπρεπε. Πιέζουμε 15χρονα να αποστηθήσουν ακαδημαϊκή ορολογία απλά για να φύγει ο πονοκέφαλος του φροντιστηρίου. Το βάζεις στην κορνίζα και νομίζεις ότι καθάρισες. Μέχρι που μία δεκαετία αργότερα, σε ένα κρίσιμο meeting με πελάτες από το εξωτερικό, σε λούζει κρύος υδρότας και δεν μπορείς να αρθρώσεις λέξη. Ας μην γελιόμαστε. Το σύστημα σε έβαλε σε αυτή τη θέση, αλλά η ευθύνη να ξεκολλήσεις από αυτή τη θέση είναι καθαρά δική σου. Η αγορά δεν δίνει δεκάρα για τις εξετάσεις που πέρασες στο σχολείο. Απαιτεί πραγματική ευχέρεια σήμερα. Σταμάτα να πουλάς παραμύθια στον εαυτό σου και κάνε σήμερα το placement test για να δεις τι αγγλικά ξέρεις αυτή τη στιγμή. Μπες τώρα στο link στο προφίλ και κάνε το placement test για να δεις που βρίσκονται τα αγγλικά σου σήμερα. Και αν τα βρεις κούρα στο τεστ, κλείσε και ένα δωρεάν discovery call για να δούμε τις ανάγκες σου μαζί. Cheerio!